Είμαστε από το Student Life. Θέλω να μου πεις τι βρίσκεις ελκυστικό στις συμφοιτήτριές σου. Ωραία ερώτηση. Μπορώ να πω το χαμόγελο. Το χαμόγελο, με συνδυασμό, τα μάτια, δολοφονικά για μας. Βρίσκω ελκυστικό τα λεφτά τους, τα μάτια τους και την ομορφιά τους. Τα δάχτυλα των χεριών τους, νομίζω είναι από τα πρωτεύον. Με χέρα μάτια και το χαμόγελο. Sunt πολύ τα κολάν. Έγινε. Αυτό μόνο έχω να δηλώσω σαν φοιτητής 5 χρόνια. Ο λόγος είναι ότι αναδεικνύουν τα γυναικεία προσόντα. Το χαρακτήρα τους. Η προσωπικότητα. Το χαμόγελο. Χαρακτήρα. Το χιούμορ. Να ψηλός, σωρό κορμί, να είναι μελαχνός και να έχει ωραίο style. Την εξυπνάδα και την ευφράδεια λόγου. Αρχικά εξωτερική εμφάνιση και μετά θα συζητήσουμε και στον εσωτερικό κόσμο και θα δούμε και από εκεί τι μπορούμε να πάρουμε. Πρέπει μια κοπέλα να έχει όλο το πακέτο. Αν δεν έχει όλο το πακέτο, τι μισές δουλειές θα κάνουμε. Για μένα η γνώμη μου ότι βρίσκω ελκυστικό ενώ τους, η αλήθεια. Εντάξει, μετά βλέπω το ύψος, τα μάτια, το ύψος, ο τρόπος που μιλάω ο καθένας. Θα πω είναι καλοί χαρακτήρες και καλές για να ανοίξουν ένα σπίτι. Εγώ δεν χρειάζομαι κάτι συγκεκριμένο. Εντάξει, για μένα στο European δεν υπάρχουν πολύ σπουδαίοι. Ο πιο ωραίος βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Να έχουν χιούμορ και να είναι ευχάριστοι τύποι. Επειδή είμαι ρομαντικούλης στο πρόσωπο. Η ερώτηση μου κάνετε ήταν πολύ δύσκολη. Μπήκα σε μεγάλο δίλημμα τώρα. Δεν μπορώ να απαντήσω με πάση ειλικρίνεια. Να δείχνουν γυναικεία. Πες μου μια ερώτηση. Εξαρτάται ποια το φορεί. Στο κρεβάτι. Αυτά πρέπει να το έχουμε, δηλαδή πρέπει να... Δεν χρειάζεται να βρεις κάτι συγκεκριμένο. Όχι, θεωρώ ότι δεν πρέπει να υπάρχει στάνταρ.